Αίσθηση που υπάρχει από τότε, μέσω των κινημάτων, μέσω όλης αυτής της δραστηριότητας που κανείς βλέπει, δημιουργείται αυτή η αίσθηση ότι είναι κάτι καινούριο. Νέοι τρόποι με τους οποίους συναλλασσόμαστε με τον ιστορικό χρόνο δημιουργούνται τώρα. Το τώρα εξελίσσεται. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι και υπογράμμισε έτσι το μύθο της δεκαετίας του 60 και όσο μετά δημιουργούνταν διαψεύσεις, όσο κάποια από τα ζητούμενα διαψεύδονταν στην πράξη, ο μύθος της δεκαετίας γινόταν όλο και πιο έντονος. Κάτι που υπήρξε τότε και να που τώρα μπορεί να το χάνουμε. Είναι πολύ, πολύ έντονη έτσι αυτή, εγώ την λέω ενιακή κατηγορία. Η κατηγορία που λέγεται 60's είναι τόσο έντονη που ακόμα και σήμερα και αυτά που λέω εγώ τα έχει επηρεάσει. Δηλαδή σκέφτομαι πάρα πολύ έχοντας το μύθο, ακόμα και την ώρα που τον αποδομώ, έχω το μύθο των 60's, από εκεί μιλάω. Λοιπόν, γιατί το θυμόμαστε τόσο πολύ, γιατί βάσει αυτή, σε αυτόν τον καιρό, κοιτάζουμε τα πράγματα. Ακόμα. Μπορεί να αλλάξει το παράδειγμα κάποια στιγμή, αλλά αυτή τη στιγμή είναι πολύ στο κέντρο. Και ακόμα δεν είναι τυχαίο ότι μίλησα για το θεωρητικό λόγο που παράχθηκε κατά τη δεκαετία του 60. Οι βασικές μας αναλυτικές κατηγορίες και σήμερα γενεαλογούνται εκεί πίσω, στη δεκαετία του 60. Άρα βεβαίως και ο μύθος της θα είναι πάντα, όσο έχουμε ακόμα αυτές τις αναλυτικές κατηγορίες, ο μύθος θα είναι τόσο έντονος. Μιλούμε ακόμα με το λεξιλόγιο που κατακτήθηκε τότε. Κι όμως η δεκαετία του 60 εξακολουθεί να στοιχιώνει μέσα μας και να επανέρχεται κάθε τόσο στην επικαιρότητα. Γιατί? Είναι το χαμένο μας στοίχημα. Θα μας πήγαινε σε ένα μοντέλο μιας Ελλάδας και μιας κοινωνίας για το οποίο θα ήμασταν πιο περήφανοι. Γι' αυτό νομίζω τόσο συχνά τις κάνουμε συνέδρια, αφιερώματα και μνημόσυνα. Είναι η εποχή της μυθοποίησης, είναι τα χρόνια που σχεδιάζαμε μια Ελλάδα που θα την καμαρώναμε. Είναι παραμονές πρωτοχρονιάς. Η αγορά και η οικονομία είναι πάνω απ' όλα κλίμα. Η αισιοδοξία είναι το πιο αποτελεσματικό μέτρο. Και αν λίγο σκεφτούμε το παρελθόν, δεν ήταν μόνο τα χτυποκάρδια στο θρανείο, ήταν καταστροφές, ήταν κι άλλες χρεοκοπίες, ήταν εποχές που γίναμε ένας. Θα τον σηκώσουμε τον ήλιο σίγουρα, ναι, και φέτος και του χρόνου. Και αν όλο αυτό τελειώσει, θα είμαστε από εκεί και πέρα πιο σίγουροι ότι δεν μας φοβίζει τίποτα. Γεια σας, καλή μας χρονιά. Εμείς του 60 οι εκδρομείς, από μακρύ εξ αρχής, εκτός παραδομένου κόσμου εμείς, ανήλικοι διαρκώς, μα κι απ' το καθεστώς αμόλυντη ευτυχώς. Εμείς μιας διψυχής οδής, παράλογα νυχτής, με συμπεριφορές ανατροπής και της βαθιάς μας ζωής, της συντηρητικής. Εμείς οι εκκρεμείς, χρονιές με αίμα και φωτιές και χούντας Γιουλιανές και της μεταπολίτευσης φόνες αυτού του σύρφετου του δημοκρατικού, του νέου εγωισμού. Εμείς υπόγειας διαδρομής το 83 παχής, με τράπεζα για έξω ευτυχής, σε κύμα ξαφνικό στο Ολυμπιακό, στο απόλυτο κενό.